Ξάσι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου και πάσης τη δέσποτα της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του φωτιστήνε ημάς φωτισμών γνώσεως και ευσεβίας τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος ο Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, το αγεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, εβεβαίως το λόγο το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φώτισας δόξασι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος ο Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαργεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, εβεβαίω του λόγου το ασφάλες, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φώτισας δόξασι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος ο Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαργεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, εβεβαίω του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ
Είναι πιο βαθιά. Το πήρε το ποτάμι, πάει πάνω στο δρόμο. Ήρθε σε